Ο λέβητας αερίου δουλεύει καθημερινά για να σου παρέχει θέρμανση και ζεστό νερό χρήσης. Όταν όμως είναι εκτεθειμένος στον ήλιο, στο κρύο και στην υγρασία, μην ξεχνάς ότι και αυτός φθήρεται. Γι' αυτό υπάρχουν τα πατενταρισμένα μονοτικά καλύματα για λέβητες αερίου, τα οποία προστατεύουν το δικό σου λέβητα. Πάμε να δούμε 3 συν 1 λόγους για να το αποκτήσεις σήμερα. Λόγος νούμερο 1. Προστασία από τον καιρό. Το κάλυμα προστατεύει το λέβητά σου από βροχή, υγρασία, παγετό και ακτινοβολία UV. Είναι κατασκευασμένο από ανθεκτικό άκαυστο υλικό μυδείο, με εσωτερική μόνωση από πιστοποιημένο πετροβάβακα φιμπράν, ώστε ο λέβητας να λειτουργεί σωστά όλο το χρόνο. Λόγος νούμερο 2. Το μονοτικό κάλυμα μειώνει τις θερμικές απώλειες στο κέλυφος της μονάδας, έτσι προσφέρει καλύτερη απόδοση του μηχανήματος και εξοικονόμηση καυσίμου έως και 7%. Λόγος νούμερο 3. Περισσότερη ασφάλεια. Η σωστή τοποθέτηση αποτρέπει τη συγκέντρωση αερίου σε περίπτωση διαρροής, ενώ τα ειδικά ανοίγματα κάνουν εύκολη τόσο τον έλεγχο όσο και τη συντήρηση της μονάδας. Εφαρμόζει τέλεια με τους σταθερούς μαγνήτες και διατίθεται σε 30 διαφορετικά μεγέθη για να ταιριάζει σε όλα τα μοντέλα. Και ένας ακόμα λόγος, αλλά εξίσου σημαντικός, είναι η προστασία των ηλεκτρονικών εξαρτημάτων της μονάδας από τη διάβρωση. Η υγρασία και οι χαμηλές θερμοκρασίες δεν είναι σύμμαχος των ηλεκτρονικών συσκευών. Πράγμα που σημαίνει ότι το κάλυμα λειτουργεί σαν ασπίδα και τα προστατεύει από πιθανή διάβρωση. Έτσι, παρατείνει τη διάρκεια ζωής του μηχανήματος και μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά τόσο στη λειτουργία του μηχανήματος, όσο και στην τσέπη σου. Μην αργείς, βρες το δικό σου σε ένα κατάστημα με είδη θέρμανσης. Σίγουρα θα υπάρχει κάποιο και στη δική σου γειτονιά. Προστάτευσε το λέβητά σου, του αξίζει.